Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε σε μία ακόμα εκπομπή Ladies First. Θα είμαστε εδώ μαζί σας για μία ώρα και σας παρουσιάζουμε ρούχα που έχουμε επιλέξει ειδικά για εσάς. Όσες κυρίες θέλετε να δώσετε την παραγγελία σας, μπορείτε να καλείτε στο τηλέφωνο παραγγελιών 210 22 41 841, όπου οι συνεργάτες μας περιμένουν να καταγράψουν τις παραγγελίες σας, και όσες κυρίες θέλετε να επικοινωνήσετε εδώ μαζί μου ζωντανά στον αέρα της εκπομπής, μπορείτε να καλείτε στο τηλέφωνο επικοινωνίας που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας. Αγαπημένες μου φίλες, ξεκινώντας τη σημερινή μας παρουσίαση, θα αρχίσουμε όπως πάντα με τα ρούχα που έχουμε επιλέξει για εσάς. Και ξεκινάμε με ένα πάρα πολύ ωραίο σύνολο, με ένα κομμάτι το οποίο είναι καινούριο, το φτιάξαμε τώρα, θα το δείτε σε εκπτωτικό βέβαια σχήμα, δηλαδή οι τιμές του είναι με έκπτωση, και ξεκινάω με ένα πολύ ωραίο μπλουζάκι με κωδικό 51113 στα 29 ευρώ. Είναι σε σενίλ, αυτό που λέμε το ψηλό λεπτό έτσι ύφασμα, το συγκεκριμένο κοτλέ, το λεπτό κοτλέ, όμως πρόκειται για ένα ζεστό κομμάτι, ό,τι πρέπει για την τωρινή εποχή. Είδατε, παρότι που έχουμε μπει στη διαδικασία του να φτιάχνουμε καινούργια τα ανοιξιάτικη μας κολεξιόν, θα σας φέρνουμε έτσι και ρούχα τα οποία να είναι χειμερινά. Λοιπόν, το μπλουζάκι μας, λοιπόν, όπως σας είπα, είναι στο λεπτό κοτλέ ύφασμα. Από ό,τι βλέπετε έχει λαιμόκοψη στο επάνω σημείο, μανικοκόλληση, χαμηλή μανικοκόλληση, ώστε να μην μου λέτε ότι πέφτει χαμηλά, δεν πέφτει σωστά. Είναι χαμηλή η μανικοκόλληση, μακρύ το μανικάκι του. Έχει δύο ωραία τσεπάκια από ό,τι βλέπετε. Το ένα είναι στο ύφασμα το ίδιο όπως είναι το ρούχο μας, το ψηλό κοτλεδάκι, αλλά έχει και το τσεπάκι του έτσι σε δερματίνη, να μπορείτε να το συνδυάζετε και με τα δερματίνη τα ρούχα που έχετε πάρει. Από ό,τι βλέπετε έχει ένα ωραίο έτσι στο ίδιο του ύφασμα, σαν να κάνει λαστιχάκι, για να κάνει αυτό την φούσκα σε αυτό το σημείο που καλύπτει πολύ ωραία στο μαχάκι και κυλίτσα. Είναι ακριβώς στο μέσο των γοφών. Θα το δείτε το συγκεκριμένο κομμάτι σε διάφορα χρώματα στη συνέχεια της εκπομπής μας. Να πω ότι βγαίνει σε 4 μεγέθη, οπότε άνετα μέχρι και 1,30 έχει από το ένα γαζί του ο άλλος στην περιφέρεια του στήθους. Άνετα μπορούμε να καλύψουμε τις κυρίες μας. Εμείς σήμερα έχουμε επιλέξει να φορέσω το χρώμα αυτό, το πράσινο, το κυπαρισί, ένα πολύ ωραίο χρώμα που το αγαπάμε το πράσινο σαν χρώμα. 51113 λοιπόν στα 29 ευρώ, καινούριο μπλουζάκι σε διάφορα χρώματα που θα το δούμε στη συνέχεια της εκπομπής. Και έχουμε φτιάξει και μια πολύ ωραία παντελώνα, πάλι στο ίδιο ύφασμα, αυτό το λεπτό κοτλέ ύφασμα. Βλέπετε έχει και αυτή την τζάκιση, τη ραφή που κάνει την τζάκιση σε αυτό το σημείο. 52047 ο κωδικός από την παντελώνα μας. Τώρα στην τιμή των 35 ευρώ και αυτό το κομμάτι. Θα δείτε και τα χρώματα. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω φορέσει ακριβώς το ίδιο πράσινο κυπαρισί που έχει και στο μπλουζάκι. Μπορείτε να τα πάρετε και με μονομένα. Κάποια κυρία μπορεί να πάρει μόνο την παντελώνα ή μόνο το μπλουζάκι ή και σε άλλο χρώμα, αν δεν της αρέσει να είναι ομοιόμορφο. Θα τα δούμε όμως όλα τα χρώματα στη συνέχεια της εκπομπής. 52047 λοιπόν, παντελώνα, ψηλόμεση με την τζάκιση, αγκαλιάζει πολύ ωραία και πολύ ζεστό κομμάτι. Ένα ρούχο που μπορεί να φορεθεί πραγματικά ανάλογα με τα αξεσουάρ που θα βάλουμε, το παπούτσι μας, το από πάνω κομμάτι, μπορεί να φορεθεί όλες τις ώρες. 52047 λοιπόν η παντελώνα μας, σε ψηλό κοτλέ σενίλ λέγεται το ύφασμα, με την τζάκιση από ό,τι βλέπετε εδώ στο μπροστινό σημείο, που χαρίζει και αυτό πολύ ωραία. Πάμε όμως να προχωρήσουμε και να δούμε τις προτάσεις που έχουμε για εσάς στις κούκλες μας. Και θα πάω στην κούκλα νούμερο 1 για το φόρεμα, το πλεκτό που φτιάξαμε πρόσφατα για εσάς, το 54.000 στα 49 ευρώ. Λοιπόν, βλέπετε εδώ το φόρεμά μας, το οποίο είναι πλεκτό της μηχανής, ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Το φτιάξαμε επειδή μας το ζητήσατε εσείς, ένα φόρεμα για όλες τις ώρες, ζεστό, πλεκτό της μηχανής, σε 3 χρώματα είναι έτοιμο. Ήδη από την προηγούμενη φορά που είχα φορέσει εγώ το μπορντό και σας είχα πει ότι θα είναι και σε μαύρο, το φτιάξαμε τελικά και σε πράσινο κυπαρισί. Ήδη από σήμερα που είχαμε χθες το βράδυ την παραλαβή, κάποιες κυρίες θα αρχίσετε να τα παραλαμβάνετε. Να πω λοιπόν, επάνω έχουμε λαιμόκοψη, δεν ανοίγουν τα κουμπάκια, δεν είναι σε μιζιέ το φόρεμα. Τα κουμπάκια είναι απλά διακοσμητικά για να έχει και μια τσακπινιά το κομμάτι. Από
ό,τι βλέπετε έχει μανικοκόλληση, φούσκα μανικάκι για να είναι έτσι πλούσιο, από ό,τι βλέπετε με ένα τελειωματάκι στο ρεβέρ του, ελαστικό. Έρχεται λοιπόν το φόρεμά μας και είναι μίντι, είναι αυτό που λέμε, αν το θυμάστε που το είχα φορέσει και εγώ, πήγαινε κάτω από το γόνατο, άντε να φτάνει μέχρι και το μέσο της γάμπας, ανάλογα το ύψος της κάθε κυρίας. Και επειδή εσείς μας το ζητήσατε, ενώ είχαμε πει θα φτιάχναμε 3 νούμερα, φτιάξαμε 4 νούμερα σε αυτό το φόρεμα, ένα πολύ ωραίο και ζεστό κομμάτι που μπορείτε να βάλετε και μια ζωνούλα, ανάλογα με τα αξεσουάρ που θα βάλετε. Μπορούμε να καλύψουμε άνετα λοιπόν τις κυρίες που έχετε 1,30 περιφέρεια στήθους, κάτω ανοίγει, πάει και παραπάνω, φτάνει και το 1,50. Σε 3 χρώματα λοιπόν φτιάξαμε το πλεκτό μας το φόρεμα, σε κυπαρισί που βλέπετε και φοράει η κούκλα μας, σε μαύρο και σε μπορντό. Θα σας τα δείξω και στη συνέχεια της εκπομπής να το δείτε λίγο καλύτερα. Πάμε να δούμε και την πρόταση που έχουμε για εσάς στην κούκλα νούμερο 2. Πάλι ένα πολύ ωραίο μπλουζάκι, αυτό που λέμε έτσι πλεκτό της μηχανής, πάρα πολύ μαλακό. Σας αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα κομμάτια και ιδίως τα εμπριμέ που μπορείτε να τα συνδυάζετε όταν έχουν έτσι εμπριμέ ντεσέν με πάρα πολλά ρούχα. 51.114 ο κωδικός, στα 29 ευρώ το κομμάτι. Λοιπόν, εδώ από ό,τι βλέπετε κάνει βε, έχει και μια γραβατούλα εδώ μπροστά για διακοσμητική. Βλέπετε μπαίνει μέσα σε μία εγγράφα. Έρχονται 2 κομμάτια και σχηματίζουν μία γραβατούλα. Λοιπόν, μανικοκόλληση, το μανικάκι μας με λαστιχάκι και βολανάκι στο τελείωμά του. Λίγο πιο μακρύ μπλουζάκι, έχετε και πάει κάτω από τους γοφούς, έτσι, και κάνει πομπέ. Στο τελείωμά του, από ό,τι βλέπετε, κάνει και πομπέ. Θα το δείτε σε 3 διαφορετικά ντεσέν. Και θα κάνουμε και μια επανάληψη, γιατί αυτή τη στιγμή έχω 3 κωδικούς σε μπλουζάκια, σε ωραία εμπριμέ ντεσέν. Ό,τι αγαπάτε. Άλλη κυρία αγαπάει το βε, άλλη κυρία της αρέσουν έτσι να έχει διακόσμηση, άλλη κυρία αγαπάει το ζιβάγκο. Ξεκινάμε λοιπόν με το 51.114 στο πρώτο του ντεσέν, όπου είναι μαύρη βάση και έχει λαχουράκια επάνω σχέδια, όπου κάνουν καφέ και ιβουάρ. Καφέ και ιβουάρ. Λοιπόν, και εδώ μπορούμε να έχουμε 4 μεγέθη, οπότε και εδώ καλύπτουμε όλες μας τις κυρίες. 51.114 το πρώτο σχέδιο λοιπόν, που είναι μαύρο με καφέ ιβουάρ λαχουράκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το παντελονάκι μας. Και το παντελόνι μας, το οποίο το έχετε πραγματικά αγαπήσει το όφι στο παντελόνι μας. Είναι ένα παντελόνι που το έχουμε βάλει τώρα και σε έκπτωση και το έχετε δει σε πολλά χρώματα. Να δείτε όμως και το πολύ ωραίο του, έτσι, αυτό το σάπιο μήλο. 52.031 το ψηλό μεσοπαντελόνι μας λοιπόν, εδώ από ό,τι βλέπετε, με τις τσεπούλες στο πλάι που έρχεται και στενεύει προς τα κάτω, είναι σε όφις γραμμή. Τώρα, τα τελευταία κομμάτια, δηλαδή μπορεί να έχουν σπάσει κάποια νουμεράκια ή κάποια χρωματάκια. Να πω ότι υπάρχει και το σάπιο μήλο σαν χρώμα, υπάρχει στο κάμελ το χρώμα, υπάρχει στο μαύρο, κάποια κομμάτια έχουν μείνει και σε μπορντό. Αυτό θα πρέπει να δίνετε εσείς τα μεγέθη σας για να μπορέσουμε να σας πούμε σε τι χρωματάκι έχει απομείνει το κρέπ μας το παντελόνι σε όφις γραμμή, το 52.031 που τώρα είναι στα 25 ευρώ. Να προχωρήσουμε όμως και πάμε να δούμε το μπλουζάκι που φοράω εγώ, να δείτε λίγο τα χρώματα για να μπορέσετε να κάνετε και την επιλογή σας. Δεν έχω σε όλα τα μπλουζάκια αντίστοιχα παντελόνια, γι' αυτό ξεκινάω πρώτα από τα μπλουζάκια να δείτε τι χρώματα υπάρχουν. Λοιπόν, όπως είπαμε, στο ψηλό κοτλεδάκι το ύφασμά του, το σενίλ, υπάρχει σε μαύρο, το βλέπετε εδώ το μπλουζάκι μας, υπάρχει σε μαύρο. Βλέπετε δεν είναι το πολύ μακρύ μπλουζάκι, είναι αυτό που έρχεται ακριβώς έτσι στο μέσο των γοφών. Τώρα αν μια κυρία είναι λίγο πιο μικροκαμωμένη, θα πάει και λίγο πιο κάτω. Λοιπόν, υπάρχει στο πολύ ωραίο το λευκό. Λευκό, μαύρο, λαδί, το λαδί, και αυτό πολύ ωραίο χρώμα και συνδυάζεται με τα πάντα και στο λαδί του. Να το βάλω σωστά εδώ να βλέπετε την μπροστινή του όψη που έχει τα τσεπάκια, και σε μπορντό.
51-113 λοιπόν, καινούριο μας μπλουζάκι σε αυτό το πολύ ωραίο μαλακό κοτιλέ ύφασμα, σε λαδί, χρώμα σε μπορντό, όπως είπαμε, σε λευκό, σε μαύρο και σε πράσινο κυπαρισί που φοράω και εγώ αυτή τη στιγμή. 51-113 ο κωδικός. Το βάζω στη θέση του και να μιλήσουμε και με την κυρία Ματίνα. Χριστούλα μου, καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνετε? Μου τηλεφωνήσανε τώρα ότι θα μου φέρουν το δέρμα, είναι έτοιμο. Ναι. Αλλά εγώ είδα τώρα το πράσινο. Ναι. Ωραία, κάντε τους ένα τηλεφωνάκι να το αλλάξουν, να σας βάλουν το πράσινο. Παίρνω τηλέφωνο, αλλά δεν μου καταλαβαίνετε, τώρα γίνεται και ένας πανικός στα τηλέφωνα, ναι, κυρία γι' αυτό Ματίνα. καλύτερα να μην μου το στείλουν, γιατί... Εγώ, κυρία Ματίνα, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να επικοινωνήσω μαζί με τα παιδιά γι' αυτό. Τι να πάρω τώρα, ποιο τηλέφωνο να πάρω? Κοιτάξτε, στο 210-22-41-841 θα τη δουν την κλήση. Να σας καλέσουν, κυρία Ματίνα. Ναι. Να προλάβουμε. Το άλλο τηλέφωνο, το 44, μήπως το πιάσω καλύτερα? Προσπαθήστε, γιατί αυτή τη στιγμή δεν ξέρω σε τι φάση βρίσκονται τώρα στην αποθήκη. Είναι αποθήκη εκεί. Ναι. Γιατί λογικά, αν δεν έχει φύγει το παιδί με το πακέτο σας και το προλάβουμε, να αλλάξετε το χρωματάκι που θέλετε. Ναι, το χρώμα και το αποκάλυψα που βλέπω, γιατί πρώτη μέρα την ημέρα που τα ανοίξατε. Ναι. Και το πουκάμισο θέλω να αλλάξω, να το βάζω. Γιατί είναι σε μπορντό το πουκάμισο, δεν ξέρω τι είναι σε μπορντό και αυτό. Δεν θυμάμαι, κυρία Ματίνα μου. Ναι, πού να θυμάσαστε? Ελπίζω να ακούνε αυτή τη στιγμή και να σας καλέσουνε. Ναι, θα τους πάρω τηλέφωνο, αλλά... Ναι. Τώρα πρέπει να δω τη σημερινή αυτή, γιατί θέλω και ένα πουκάμισο, μια μπλούζα μακριά για την κόρη μου που είναι παππουλή και θέλει για μακριά και έτσι μέχρι για το παντελόνι που φοράει. Ωραία, οπότε παρακολουθήστε και θα προσπαθήσουμε, δηλαδή ελπίζω να ακούνε, να σας καλέσουν και τα παιδιά. Ναι, ναι ρε Χριστούλα μου, γιατί το πράσινο μου αρέσει πιο καλά τώρα από το κόκκινο. Το μπορντό λέτε. Εντάξει, και το μπορντό είναι πολύ φωτεινό, ωραίο. Εντάξει, ό,τι νομίζετε. Εντάξει, κυρία Ματίνα μου. Ας έρθουνε και άμα δω ότι το αλλάζετε σε χρωματάκι. Εντάξει. Εντάξει. Ευχαριστώ, κυρία Ματίνα μου. Να είστε καλά. Αγάπη μου, γεια σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το παντελόνι, το σενίλ που φοράω τώρα εγώ, το λεπτό κοτιλέ, την παντελώνα θα έλεγα, παντελώνα ίσια από πάνω μέχρι κάτω, το 52.047 στα 35 ευρώ, το οποίο στα παντελόνι έχουμε 3 χρώματα, στο μπλουζάκι έχουμε πιο πολλά, μπορείτε να κάνετε και το εξής, μπορείτε να πάρετε ένα παντελόνι με 2 μπλουζάκια και να τα αλλάζετε, γιατί είναι ζεστό και σε πολύ καλή τιμή. Λοιπόν, σε μαύρο και σε λαδί το παντελονάκι, όπως επίσης και στο πράσινο, έτσι αυτό το πράσινο το κυπαρισί. Σε 3 χρώματα λοιπόν είναι το παντελόνι μας. Από ό,τι βλέπετε έχει λαστιχάκι γύρω-γύρω. Έτσι έρχεται σε ίσια γραμμή και κάνει έτσι μπροστά, έχει και το γαζάκι και του δίνει αυτή τη τζάκιση, το στυλ της τζάκισης που πέφτει πάρα πολύ ωραία. 52.047 το παντελόνι, σε σενίλ λοιπόν ύφασμα. Να το βάλω στην θέση του και να δείξω και τα άλλα 2 χρώματα από το φόρεμα λοιπόν. Ένα πολύ ωραίο και θα το δείτε και καλύτερα και το φόρεμα. Έτσι, γιατί στην κούκλα αναγκαστικά, επειδή είναι και μικρόσωμη, είναι και μαζεμένο. Το 54.000 λοιπόν είναι εδώ το φόρεμά μας. Το βλέπετε, βλέπετε τι ωραία γραμμή που έχει. Δηλαδή πιστεύω ότι πέφτει πολύ ωραία. Ελαφριά αλφα γραμμή κάνει το φόρεμα. Δεν είναι πολύ μακρύ. Είτε στο βαθύ μπορντό, το dark red που λέμε, είτε στο μαύρο, είτε στο πράσινο, το κυπαρισί. Ένα ζεστό, ωραίο φόρεμα και κατόπιν έτσι από δική σας παρότρινση και πάντα ακούμε ό,τι μας λέτε. Το συγκεκριμένο φόρεμα το βγάλαμε σε 4 μεγέθη, οπότε μπορούμε να καλύψουμε και τις κυρίες που έχετε και ένα 40 περιφέρεια στήθους. 54.000 λοιπόν στα 49 ευρώ, ένα ωραίο πλεκτό της μηχανής φόρεμα, όχι πολύ μακρύ γιατί εσείς μας το ζητήσατε και τα κουμπάκια του
επαναλαμβάνω ότι είναι διακοσμητικά. Δεν ανοίγει. Δεν είναι ασεμιζιέ φόρμα. Ίσως ασεμιζιέ τα φοράμε λίγο πιο άνοιξη καλοκαίρι να ανοίγουν τα ρούχα. 54.000 λοιπόν. Ήρθε το φόρεμα, είναι έτοιμο. Ήδη είδατε ότι στις περισσότερες κυρίες που το είχατε αναζητήσει από την προηγούμενη παρουσίαση έχουμε αρχίσει και ενημερώνουμε για την παραλαβή του. 54.000 λοιπόν. Το βάζω στη θέση του και να μιλήσουμε και με την κυρία Κοραλία. Καλημέρα. Γεια σας κυρία Κοραλία. Καλημέρα κυρία Χρυσούλα, τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς? Δόξα τω Θεώ, καλά. Πάντα καλά. Να σε ρωτήσω, ναι. Χρυσούλα μου, το μπλουζάκι το 99 670. 99 670, ναι. Ναι. Εγώ έχω ένα 30 στήθος, το βάζω έτσι και με λίγο μπόλικο για να είναι λίγο, ας πούμε, να μην είναι κολλητό. Ναι. Τι νούμερο πρέπει να πάρω? Κοιτάξτε, επειδή είναι της πλάς συλλογής αυτό, ναι. Κυρία Κοραλία μου, και έχετε, αν το 1,30 που μας λέτε έχει αέρα, ναι, επειδή ναι. βγάζει 2 μεγέθη και είναι της πλάς, θα πάρετε το small medium που γράφει επάνω. Γιατί ξέρετε γιατί σας πήρα τώρα? Γιατί το είπα στις κοπέλες εχθές. Ναι. Αλλά μου στείλανε το extra large. Γιατί μου τα φέρανε χτες. Μου φέρανε το παντελόνι και το μπλουζάκι. Και το μπλουζάκι το έβαλα και μου είναι σαν φόρεμα. Βέβαια. Γιατί αν στο 1,30 έχετε δώσει και αέρα, τα κορίτσια το πήγανε 1,30 συν τον αέρα, οπότε σας ήρθε μεγάλο. Θα τους πάρετε τηλέφωνο να το αλλάξετε. Έχω κάνει κλίση, τώρα μην με πάρουνε. Θα σας πάρουν και θα πείτε ότι θέλετε το μπλουζάκι στο small medium, βέβαια. Small medium, αυτό, γι' αυτό είδα και εγώ ότι είναι από το 9 και λέω πρέπει να είναι πλάση συλλογή αυτό. Ακριβώς. Γιατί δεν στείλανε τόσο... Ακριβώς. Όχι, εδώ το 1,30 με αέρα που έχετε δώσει εσείς, δώσαμε και εμείς αέρα, ανεβήκαμε 2 νούμερα επάνω. Και παράει. Ακριβώς. Όχι. Δεν πειράζει, θα με πάρουν τα κορίτσια και θα σας πάρουν. Γι' αυτό ήθελα να μου πεις εσύ που είσαι πιο έμπειρη. Όχι. Και όταν δίνετε αέρα, καλό είναι να το λέτε και στα παιδιά, γιατί τα παιδιά που συσκευάζουν στην αποθήκη δίνουν πάντα αέρα. Οπότε, ενώ εσείς είχατε ανέβει ήδη 1 νούμερο με τον αέρα, ανεβήκαμε και εμείς άλλο 1, πήγαμε 2 νούμερα επάνω. Small medium. 2 νούμερα πάνω είναι, ναι. Γι' αυτό μου είναι τόσο μεγάλο. Αλλά είναι και πλεκτό και είναι και... Ανοίγει και ελαστικότητα, ας πούμε, και είναι... φόρεμα. Ναι, είναι αρκετά φαρδί, ας πούμε. Δεν είναι και ύφασμα να είναι κολλητό απάνω, ας πούμε, να μην έχει περιθώριο. Ακριβώς. Οπότε και θα σας πάρω. Και πολύ μακριά, αλλά δεν πειράζει. Θα πάρετε τα παιδιά. Να αλλάξουν και λίγο και το παντελόνι μου, το στείλουν ένα νούμερο μικρότερο, γιατί κάπου το βλέπω. Ποιο παντελονάκι? Κυρία, πάντα μην δίνετε αέρα εσείς, γιατί εμείς δίνουμε αέρα. Να δίνετε τις πραγματικές διαστάσεις, δηλαδή αν έχετε στήθη. Όχι, κυρία Χρυσούλα, να σου πω κάτι. Επειδή περιφέρεια έχω κοιλιά και είναι πάω στο 1,40, αλλά εγώ τα παντελόνια πάνω στην κοιλιά μου και τα θέλω να είναι πάντα στο κορμί. Δεν το θέλω να είναι πολύ φαρδί. Και το έχω πάρει κι άλλα 2 από σας. Το ένα είναι εντάξει, το άλλο το στέλνεψα λίγο μόνιμα, ας πούμε. Τώρα αυτό, επειδή είμαστε πάλι το ίδιο νούμερο. Ένα νούμερο μικρό. Πρέπει να το πάρω ένα νούμερο μικρότερο για να είναι λίγο πιο εφαρμοστό. Πιο εφαρμοστό, βεβαίως. Ωραία, θα σας πάρουν τα παιδιά και θα το διορθώσουμε. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, γεια σας. Λοιπόν, το 99,670 είναι ένα πουλοβεράκι, ελαφρύ πουλοβεράκι της plus size συλλογής μας. Λοιπόν, επειδή είναι πλεκτό, γι' αυτό δεν βγάζουμε small, medium, large, extra large. Τα έχουμε βάλει διπλά τα νουμεράκια. Small, medium, large, extra large. Λοιπόν, στο small, medium, αυτό που έχω εγώ εδώ, το βλέπετε. Εντάξει, επειδή τα φοράμε και λίγο oversize, αλλά πόσο oversize. Λοιπόν, εδώ, σε αυτό εδώ, το κομμάτι μέχρι και ένα 25, ένα 27 στήθος, να δώσουμε και αέρα στο 1,25, πάμε στο small medium. Από 1,30 με συν τον αέρα του
και πάνω πάμε στο άλλο κομμάτι. Να πω ότι το 99-670 που πραγματικά τώρα σε χρώματα θα σας τα δείξω, εγώ δεν ξέρω τι έχουν απομείνει γιατί έγινε ένας πανικός, γιατί σας αρέσει πάρα πολύ και η στρογγυλάδα που κάνει στο τελείωμά του και που μπορεί να φορεθεί άνετα και με λίγο πιο στενά ρούχα. Λοιπόν, υπάρχει στο μπορντό το χρώμα, το βλέπετε εδώ και στο μπορντό του το χρώμα, εκτός από το μουσταρδί κίτρινο υπάρχει και στο μπορντό του το χρώμα, υπάρχει και στο μπεζάκι το χρώμα, το βλέπετε εδώ και στο μπεζάκι, λοιπόν, και υπάρχει και στο κοκκινάκι και στο κόκκινο. Το 99-670 λοιπόν με τη λαιμόκοψη και τη στρογγυλάδα στο τελείωμά του είναι ο κωδικός 99-670, είναι στα 15 ευρώ και βγάζει small, medium, ένα νουμεράκι, large, extra large. Οπότε large, extra large από 1,30 και πάνω έτσι στήθος, δηλαδή να υπάρχει το 1,30 στήθος για να πάμε στο large, extra large. Λοιπόν, 99-670 ο κωδικός στα 15 ευρώ. Να το βάλω στη θέση του και να μιλήσουμε και με την κυρία Γενοβέφα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τι κάνετε, κυρία Χρυσούλα? Καλά. Πήρατε και το φόρεμα, να μου πείτε τι χρώμα θέλετε. Αγάπη μου, ξέρεις γιατί σε πήρα? Ναι. Για τη φόρμα που σου είπα ότι την πράσινη και δεν είχε το χρώμα αυτό. Ναι, ναι. Υπάρχει σε μαύρο. Θυμήστε μου λιγάκι, κυρία Γενοβέφα, το στήθος. Περιφέρεια στήθους. Δεν είμαι σπίτι μου. Πόσα κιλά είστε? Παραμένω 86. 86 κιλά. Άρα θέλετε το small σε αυτό. Να μην είναι πάρα πολύ φαλτή. Γι' αυτό λέω. Σε small έχω εδώ στο στούντιο και στο σοκολά και στο μαύρο. Να έπαιρνα το μαύρο καλύτερα. Ό,τι αγαπάτε. Ό,τι σας αρέσει. Αν σας αρέσει το μαύρο ή αν σας αρέσει το καφέ, εγώ θα σας τα δείξω και τα δύο. Τα χρωματάκια. 94-832 είναι ο κωδικός. Εδώ βλέπετε και το καφέ του. Το καφέ είναι αυτό το κάστανο. Είναι το ωραίο του το καφέ και το κλασικό μαύρο. Ναι. Λοιπόν, το μαύρο. Και βλέπω το φουστανάκι το φέρατε και σε πράσινο. Και σε πράσινο. Και εγώ θα σας έπαιρνα να σας πω τι χρώμα θέλετε. Το έχω σημειώσει ότι σας ενδιέφερε το φόρεμα. Ναι. Μισό λεπτό. Ειρήνη. Γιατί δεν είμαι σπίτι μου ακόμα. Εντάξει. Σπίτι μου θα πάω σε 1,5 μήνα. Όταν γίνω καλύτερα. Βεβαίως και θα γίνεται. Λοιπόν, εγώ βάζω εδώ και τα τρία. Το φόρεμα να το πάρω σε πράσινο ή το κόκκινο που είδαμε προχθές? Το μπορντό. Το μπορντό. Το πράσινο. Το πράσινο. Ωραία. Τη φόρμα και το πράσινο το φορεματάκι, κυρία Γενοβέφα. Ναι, αγάπη μου. Ωραία. Εντάξει. Τα έχω σημειώσει. Συγγνώμη. Τι? Το μπορντό. Το μπορντό είναι πιο φωτεινό. Ναι. Φωτίζει πολύ πιο ωραία. Κυρία Χρυσούλα. Εντάξει, κυρία Γενοβέφα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Συνέχεια. Να είστε καλά επίσης. Σιδερένια, γρήγορα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και το άλλο μας το μπλουζάκι. Αυτό που κάνει τις μυτούλες. Για να πάμε να δούμε αυτό που κάνει τις μυτούλες. Εδώ. Λοιπόν, σε αυτό που κάνει τις μυτούλες, λοιπόν, ο κωδικός είναι 99-669 και είναι στα 15 ευρώ και κάνει τις μυτούλες από ό,τι βλέπετε δεξιά και αριστερά. Έχεις ένα καφέ, θα το έλεγα κεραμιδί, λίγο πιο πολύ, λίγο προς το κεραμιδί το χρώμα, και σε μπλε ηλεκτρικ βλέπω ότι έχω εδώ. Υπάρχει και σε κόκκινο, που δεν το έχω εδώ να σας το δείξω. Υπάρχει και σε κόκκινο, το 99-669. Πάλι small, medium, large, extra large. Λοιπόν, και πετρόλ υπάρχει. Και πετρόλ. Λοιπόν, εδώ το βλέπετε πάλι small, medium, large, extra large. Πάλι λοιπόν εδώ, επειδή είναι της πλάσης συλλογής, έτσι, κυρίες, μέχρι και 1,30 πάτε στο small, medium. 1,30 και επάνω πάμε στο large, extra large. Λοιπόν,
Το βάζω και εδώ στη θέση του. Και εκεί που έγινε όλος ο πανικός και λίγο έχει γίνει, έχουμε μπερδευτεί και λίγο με τα χρωματάκια, να σας πω την αλήθεια, είναι με το πολύ ωραίο μας το σβαγκάκι, το πλεκτούλι, το ζεστούλι. Λοιπόν, το 51.090. Λοιπόν, το 51.090, ένα πουλοβεράκι που έρχεται κοντά στο σώμα, στα 15 ευρώ και αυτό τώρα, που έρχεται πολύ κοντά στο σώμα. Λοιπόν, υπάρχει μπορντό, lime, ίντιγκο και μόβ. Λίγο εδώ έχει γίνει λίγο με τις παραγγελίες, λίγο έτσι, άλλες κυρίες μπορντό, μόβ, δεν ξέρω, λίγο αυτό να το διευκρινίσετε. Αν θέλετε το μόβ, αν θέλετε το μπορντό, αν θέλετε, εντάξει, το ίντιγκο είναι κλασικό, το lime, το χρωματάκι, έτσι, και μπορντό ξανά. 51.090 στα 15 ευρώ τώρα το πουλοβεράκι. Να πω ότι στο πορτοκαλί, λοιπόν, στο πορτοκαλί το χρωματάκι μου έχει μείνει ένα στο νούμερο 1. Τα τελειώσατε. Δεν έμεινε τίποτα άλλο στο πορτοκαλί. Φαίνεται, ενώ άλλες φορές έχετε αγάπη στο lime, αυτή τη φορά δείξατε στο πορτοκαλί. 51.090 στα 15 ευρώ. 4 νουμεράκια και εδώ, έρχεται κοντά στο σώμα. Τεντώνοντας το τεσάρι, φτάνει το 1,30, αλλά κοντά είναι. Οπότε θέλω να είναι εκεί γύρω στο 1,27, 1,26 το στήθος. Εντάξει, το θέλουμε κοντά στο σώμα, θέλουμε να μας ζεσταίνει, θέλουμε να το φοράμε μέσα από τα σακάκια μας, αλλά να μην μας πιέζει πάρα πολύ. Να μην βγαίνει κοντό, μάλλον δεν θα μας πιέσει ποτέ, αλλά θα μας βγει λίγο πιο κοντό. 51.090 ο κωδικός. Λοιπόν, στα 15 ευρώ. Και επειδή σας αρέσουν τα χρώματα, να σας δείξω στα 15 ευρώ και το κρουαζέ μας, το μπλουζάκι που έχει αυτά τα ωραία χρώματα. Λοιπόν, που τώρα το βάζουμε και αυτό σε προσφορά, γιατί και εδώ τελειώνουνε, είναι το 51.096. Το κρουαζέ μας στα 15 ευρώ για τις κυρίες είναι ακριβώς αυτό το υφασματάκι, το πολύ μαρακό πλεκτό της μηχανής. Τώρα, τελευταία κομμάτια για να μπορέσουμε να καλύψουμε και τις κυρίες με τα χρώματα που θέλετε. Το κάνουμε αυτό, οπότε σας δείχνουμε όλες τις επιλογές, είτε σβαγκάκι, είτε εδώ κρουαζέ. Και εδώ έχουμε μόβ, και εδώ έχουμε lime, και εδώ έχουμε πορτοκαλί, έχουμε και μαύρο χρώμα, έχουμε και ίντικο. Τώρα λοιπόν για τις κυρίες που αγαπάτε το κρουαζέ, λίγα κομμάτια και στα κρουαζέ μας, ό,τι έχουν απομείνει στα 15 ευρώ, για να μπορέσετε να κάνετε και τις επιλογές. Είναι πολύ ωραία χρώματα που θα τα τώρα σιγά σιγά, τώρα είναι χειμώνας, αλλά μην ξεχνάτε ότι φεύγει ο Γενάρης, έρχεται ο Φεβρουάριος. Λοιπόν, εκεί λοιπόν που θα θέλετε να βάλετε από πάνω και κάτι πιο ελαφρύ, να βάλετε και ένα σακάκι, αυτό θα σας κρατάει και ζεστά όσο πρέπει, γιατί είναι ωραίο μαλακό πλεκτό μηχανής. Είτε αγαπάτε λοιπόν το κρουαζέ, είτε αγαπάτε το ζιβάγκο, έχετε επιλογή σε χρωματάκια. 51.096. Και θεωρώ ότι και κάτι πολύ έξυπνο που κάνετε πολλές κυρίες, αν δεν έχετε αυτό το χρώμα, μια δεύτερη επιλογή. Αυτό τώρα που έχουν σπάσει τα νουμεράκια, να έχετε και μια δεύτερη επιλογή, βοηθάει και εμάς. Το βάζω στην θέση του και να μιλήσουμε και με την κυρία Ειρήνη. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, κυρία Χρυσούλα. Παρακαλώ. Θα ήθελα, σας παρακαλώ πάρα πολύ, καταρχάς να σας πω, έχω στήθος 1,20, περιφέρεια 1,32. Ωραία. Και θα ήθελα, σας παρακαλώ πολύ, μισό λεπτό, περιφέρεια 1,32, στήθος 1,20 και μέση 1,13. Θερμή παράκληση να μου δείξετε μία φουστίτσα, την οποία την είχα δει την περασμένη φορά, δεν σημείωσα τον κωδικό. Εμπριμέ νομίζω ήταν. Εμπριμέ φούστα. Μήπως λέτε την καρό? Όχι, Για καθημερινή τι θέλω. Τι φουστίτσες έχετε, μπορείτε να μου δείτε? Λοιπόν,
Έχω πολύ ωραία φούστα που είναι σε φανέλα και είναι και ζεστή. Λοιπόν, το 16-7-13. Μήπως είδατε αυτή που είναι σε καρουδάκι? Όχι, όπως είστε στο δεξί σας χέρι, την είχα δει, στην άλλη τι είναι. Α, είχατε δει μάλλον τη Zip Kilot που τελειώσανε τις εμπριμέ. Όχι, φουστίτσα ήταν, δεν πειράζει, για δείχτε με αυτή τη μάλινη. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι πολύ ωραία φούστα, είναι και αυτή σε προσφορά στα 25 ευρώ και έχει σε 2 χρώματα. Κάνει είτε ψηλό καρουδάκι, πολύ ψηλό, που κάνει γκρι, είτε που κάνει καφέ. Και είναι και ζεστή φούστα, μίντι φούστα με λάστιχο και είναι ελαφριά αλφα, δηλαδή είναι πιο ίσια, κάνει πολύ ελαφριά αλφα για να μας βοηθάει και στο περπάτημα. Και είναι... Συγγνώμη, στο αριστερό σας χέρι, αυτή που κρατάτε τώρα. Ναι. Μπορείτε να μου πείτε, επειδή δεν δείχνει τα χρώματα καθαρά η τηλεόραση, ναι. Τι χρωματάκι είναι αυτή? Αυτή είναι γκρι, σαν ψηλό καρουδάκι να σας πω. Μάλιστα. Τι νούμερο πρέπει αυτή να την παραγγείλω? Με 1,32 που έχετε περιφέρεια, 1,14 μου πάτε μέση. Σε ναι, αυτή... όχι. Ναι, 1,14 1,20 στήθος. Το στήθος δεν μας πειράζει. Εδώ, σε αυτήν τη φούστα με το 1,32, το 4. Το 4. Το 4 θα το πω στα κορίτσια. Ναι. Το νούμερο 4. Λοιπόν, αυτή είναι σε πολύ ωραία φανέλα, ζεστή και είναι αυτό το πολύ πολύ ψηλό καρουδάκι. Επίσης, να σας πω ότι αν θέλετε μια άλλη έτσι ζεστή φούστα, μπορείτε να πάτε και στη σενίλ μας, αυτή που είναι αυτό που λέει το ψηλό κοτλεδάκι, είναι σαν το σύνολο που φοράω εγώ. Λοιπόν, ο κωδικός της, να σας πω αμέσως, είναι το 14709. 14... Ξέρετε τι φοβάμαι, κυρία Χρυσούλα, ναι. Μη μου προσθέτει αυτό επειδή έχω περιφέρεια. Όχι, είναι λεπτούλι και ίσα ίσα. Όταν το ύφασμα είναι και λίγο πιο... δεν είναι λεπτούλι, αγκαλιάζει. Δείχνει πιο ωραία. Βλέπετε τώρα εγώ που φοράω το σενίλ, αμέσως ήρθε και με μάζεψε. Δηλαδή είναι ένα ύφασμα ζεστό και που μαζεύει. Δεν είναι χοντρό κοτλέ, να βλέπετε τη ρίγα, τη χοντρή. Είναι σενίλ, είναι λεπτούλι. Κατάλαβα. Λοιπόν, και είναι και αυτή τώρα στα 25 ευρώ, είναι σε μαύρο χρώμα. Κάτι άλλο σε φουστίτσα έχετε? Λοιπόν, είναι αυτό. Μετά, σε φούστα μπορούμε να δούμε και την επτάφυλλη. Λοιπόν, αυτή είναι. Τώρα την είπατε, δεν τη θυμόμουν εγώ. Δεν τη θυμόσαστε. Δεν τη θυμόμουν, ναι. Που είναι ωραία κρέπ φούστα. Λοιπόν, τώρα θα σας πω και τον κωδικό της. Είναι το 37099. Αυτή είναι. Ναι, στα 25 ευρώ. Είναι κρέπ, είναι πολύ ωραία γιατί αυτή τι κάνει. Έρχεται εδώ στο πάνω σημείο, αγκαλιάζει και ανοίγει γιατί κάνει τα 7 φύλλα. Είναι ραμμένη στα 7 φύλλα που λέμε. Κλασική, διαχρονική, τη βλέπετε και την φοράνε πάντα όλες οι κυρίες και ταιριάζει σε όλες τις σιλουέτες. Τα χρώματα που βγάλαμε τη συγκεκριμένη φούστα είναι το καμιλό, είναι το πράσινο, το κυπαρισί. Αυτό είναι ωραίο, αυτό είναι το καμιλό που δείχνετε. Το καμιλό είναι αυτό θέλω, ναι. Το πράσινο, το κυπαρισί, γκρι αρζάν. Όχι, το καμιλό μου αρέσει. Το καμιλό. Αυτό τι νούμερο? Λοιπόν, σε αυτή τη φούστα με 1,30 θα πάρετε τριάρι νούμερο σε αυτό. Σε αυτό 3 νούμερο. Το 3. Γιατί το 4 δίνω στο 1,40 και το 5 δίνω στο 1,50, ναι. Κυρία Χρυσούλα, κάτω μια χάρη. Ναι. Στην πρώτη φούστα και στη δεύτερη φούστα τώρα που μου δείξατε, συνδυάστε τα με 2 μπλουζάκια, την κάθε μία φουστίτσα. Ωραία. Ζεστό μπλουζάκι θέλετε? Θέλω ζεστό, ακούστε όμως τι δεν θέλω να είναι. Δεν θέλω να είναι κοντό. Θέλω δηλαδή να με φτάνει, να μην σας πω και λίγο πιο κάτω από την περιφέρεια. Δηλαδή να καλύπτει λίγο την περιφέρεια. Να καλύπτει. Τι ύψος έχετε? Είμαι 1,67. Είσαστε σχεδόν στο ύψος μου. Μάλιστα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, άλλο το καρουδάκι είχαμε, όχι το ανοιχτό αυτό. Λοιπόν, εδώ, σε αυτή θα σας έβαζα το 16225.
Λοιπόν, από τα 45 στα 30 ευρώ είναι πολύ ωραίο πουλοβεράκι, μαλακό και μακρύ. Ναι, σε άλλο χρωματάκι το έχετε αυτό? Εντάξει, να μην σας βάλω μαύρο. Ναι. Για να γράψω, τι νούμερο είπατε είναι αυτό? Λοιπόν, να μην σας βάλω μαύρο, το 16225. Γιατί το μαύρο, ναι μεν, αλλά είναι μαύρο. Όχι, δεν θέλω μαύρο, δεν θέλω ούτως ή άλλως μαύρο. Ναι, γι' αυτό σας έβαλα το ιβουάρ του, το χρωματάκι. Ή αν θέλετε μπορείτε να πάτε στο πιο σκούρο, το μπεζάκι. Εδώ, αλλά αυτό θα το βάζα με το άλλο χρώμα, τη φούστα. Όχι με τον γκρι του. Οπότε με αυτή που κρατάτε τώρα τη φούστα είναι το 16225. Μάλιστα. Τι νούμερο? Είναι πλεκτό, σας κάνει, είναι αυτό που έχω εγώ, το νούμερο 2, εδώ. Το 2. Ναι. Και πόσο της είπαμε αυτή? Είναι στα 30 ευρώ από 45. Τη βλέπετε, είναι και μακρύ πλεκτούδα, πλεκτό και ζεστό. Ναι, και είναι και ζεστή αυτή. Φούστα και θα κάνετε ένα πολύ ζεστό σύνολο. Ωραία. Και μία άλλη μπλουζίτσα για την άλλη τη φουστίτσα. Για την άλλη τη φουστίτσα, λοιπόν, την γκάμελ. Λοιπόν, να πιάσω και την γκάμελ στα χέρια μου και να δούμε κάτι σε μπριμέ. Εδώ, ή δεν θέλετε μπριμέ? Δεν θα έλεγα όχι. Δεν θα λέγατε όχι. Ωραία, για να πάω λίγο στα εμπριμέ. Αυτό. Λοιπόν, την καινούρια μου, αυτή που φοράει η κούκλα μου, την μπλούζα, τη βλέπετε, αυτή που φοράει η κούκλα μου εδώ? Όχι, ναι, τη βλέπω, αλλά όχι, δεν είναι... Δεν θέλετε τόσο εμπριμέ? Όχι. Που κάνει μέσα αυτό το χρώμα. Κάτι ζεστούλη, μια μπλούζα. Κοιτάξτε, επειδή το θέλω για καθημερινό, ναι. Να μην έχει σαν την προηγούμενη μπλουζίτσα που μου δείξατε, αλλά σε ένα άλλο χρωματισμό κάτι. Σε έναν άλλο χρωματισμό. Λοιπόν. Το θέλω για καθημερινή. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στο ανοιχτό καφέ, να το συνδυάσετε καφέ με καφέ, τόνο στον τόνο αν θέλετε. Και είναι αυτό εδώ, το 16226 στα 30 ευρώ, που είναι σε καφέ. Τώρα στην τηλεόραση σας φαίνεται λίγο περίεργα, γιατί είναι τόνο στον τόνο, αν θέλετε, που κάνει... Για πείτε μου το νούμερο. 16226. 16226 στα 30 ευρώ. Ναι, ναι. Και να δω και κάτι άλλο, αν έχω να σας βάλω. Λοιπόν, για να δω λίγο στα χρωματάκια που έχω εδώ. Μετά μπορείτε, αν θέλετε, να βάλετε και κάτι μονόχρωμο μαύρο με λίγο καφέ μπριμέ. Αυτή εδώ. Όχι, αυτή μου άρεσε η καφέ που μου δείξατε προηγουμένως. Ωραία. Με τις μυτούλες. Ωραία. Ναι, ναι. Να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Το 16226. Ναι. Τι νούμερο και αυτό, 3? Και σε αυτό το νουμεράκι το 2, γιατί είναι πλεκτό και βλέπετε είναι μονοκόμματο Ζαπωνέ. Το 2. Εντάξει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας κούρασα λιγάκι, αλλά... Όχι καθόλου. Ευχαρίστησή μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα. Γεια σας. Καλημέρα. Γεια σας. Λοιπόν, να το βάλω και αυτό στη θέση του. Λοιπόν, επειδή τα παλτό σας αρέσουν αλλά τελειώνουν, είχα καιρό και μου ζήτησε μια κυρία να δει το καφέ το παλτό μας, λοιπόν, το οποίο είναι το 91-717 στα 55 ευρώ. Σε αυτό το παλτό έχουν μείνει μόνο λίγα σε καφέ και 1-2 σε κόκκινο. Πραγματικά τα παλτό κάνατε και αυτά που είπα και εγώ, δεν είναι και υπερβολή στα 55 ευρώ να πάρω 2 παλτουδάκια, να τα έχω. Λοιπόν, το παλτό μας, λοιπόν, επαναλαμβάνω τον κωδικό, 94-717 στα 55 ευρώ. Λοιπόν, να σας δείξω και το καφέ, λοιπόν, το χρώμα. Λοιπόν, εδώ είναι το σκούρο, έτσι, το καφέ, αυτό που λέμε το κάστανο. Και σε αυτό τον οδηγό μου έχουν τελειώσει όλα τα μικρά. Δεν έχω καθόλου μικρά. Έχω από το medium που φοράω εγώ τώρα μέχρι και το extra large. Λοιπόν, βλέπετε και το καφέ μας το παλτό. Σε αυτό το χρώμα, λοιπόν, έχω 2-3 κομμάτια στα νουμεράκια medium, large και extra large. Φοδραρισμένο, πέτο για καδάκι, τσεπούλα και το κουμπάκι του εδώ. Και έχουν μείνει ακριβώς τον ίδιο κωδικό από ό,τι σας είπα. Έχω την εντύπωση, πέραν από αυτό που έχω εγώ στο δείγμα μου, που είναι small το κοκκινάκι, έτσι αυτό το ωραίο το βαθύ το κόκκινο που τώρα για το Πάσχα, αυτό ευχαριστηθείτε, έχω άλλο ένα κομμάτι. Άρα λοιπόν σε καφέ και σε βαθύ, έτσι, σε κόκκινο χρώμα έχει μείνει το 94-717.
το βάζω στην θέση του. Λοιπόν, να βγάλω και αυτό, γιατί έχει και ζέστη εδώ μέσα, να βγάλω λίγο το καφέ, το παλτουδάκι. Απλά επειδή κάποιες κυρίες μου είπαν ότι έχω καιρό να το δείξω, θέλουν να δούνε το καφέ, γι' αυτό και το έφερα να το δείτε καλύτερα. Λοιπόν, το βάζω στην θέση του. Επίσης, στον άλλον τον κωδικό στο παλτό, λοιπόν, είναι ο κωδικός 94.856 και αυτό στα 55 ευρώ. Είναι ένα πολύ ζεστό παλτό, γιατί έχει και πέλος το συγκεκριμένο κομμάτι. Μου έχουν μείνει 2 κομμάτια στο γκρι CL. Εδώ, αυτό που βλέπετε, 2 κομμάτια στο γκρι CL. Πολύ ωραίο παλτό και ζεστό και το συγκεκριμένο και φωτεινό, οπότε αν φοράτε και σκούρα ρούχα γενικότερα, το να βάζετε και λίγο κάτι πιο φωτεινό επάνω δείχνει πολύ ωραία. Και να μιλήσουμε και με την κυρία Κούλα. Ναι, κυρία Χρυσούλα. Γεια σας, τι κάνετε? Τι κάνετε? Καλά, εσείς? Προσπαθώ. Από το πρωί δεν έχω κάνει τίποτα. Καλά είμαστε. Βλέπω το φορεματάκι, είναι που θέλω να αλλάξω το φόρεμα που είπαμε ότι είναι πολύ φαρδί κάτω. Ναι. Και είδα αυτό το πράσινο που έχεις εκεί. Ναι. Να σας το δείξω και αυτό, να το δείτε καλύτερα. Έτσι, να πω κάτι, είναι κάτω πολύ φαρδί? Όχι, δεν είναι πολύ φαρδί, σε ίσια γραμμή έρχεται το φόρεμα. Γιατί αυτό εδώ πέρα είναι πάρα πολύ φαρδί. Σας κάνει κλώσ αυτό που έχετε, ενώ αυτό εδώ είναι σε ίσια γραμμή. Σε ίσια γραμμή. Ναι. Και αυτό είναι της μηχανής, έτσι? Ναι, πλεκτό της μηχανής και αυτό, ζεστούλη. Το πρασινάκι πιο καλά μ' αρέσει. Ό,τι σας αρέσει. Εμένα το μπορντό είναι το αγαπημένο μου σε αυτό, γιατί είναι λίγο πιο φωτεινό. Από εκεί και πέρα ο καθένας ότι του ταιριάζει στην επιδερμίδα του. Είμαι μελαχρινή. Ποιο λες να πάρω? Κοιτάξτε, το μπορντό θα σας φωτίσει περισσότερο. Σε μια πιο ανοιχτόχρωμη θα τονίσει πιο πολύ την ανοιχτόχρωμη επιδερμίδα το πράσινο ή το μαύρο. Το μπορντό στη μελαχρινή θεωρώ ότι πάει καλύτερα. Γενικώς στις μελαχρινές μου αρέσει το μπορντό και το κόκκινο εμένα. Το μπορντό θα μου στείλεις ποιο νούμερο, κυρία Χρυσούλα? Θυμίστε μου λίγο την περιφέρεια του στήθους. Το 1, γιατί φορά είπαμε το ψεύτικο βυζί. Το νούμερο 1 θα πάρετε τότε. Λοιπόν, είναι 1,20. Είσαστε 1,20 και κάτω στην περιφέρεια. Και 1,25. Όχι, πάρτε το νούμερο 1, γιατί δεν θέλετε φαρδιά εσείς. Το νούμερο δεν το θέλω πολύ φαρδί. Το νούμερο 1 θα πάρετε, γιατί είναι αυτό που λέμε πλεκτό. Το νούμερο 1 θα πείτε. Και έχει αυτό? Λοιπόν, είναι στα 49 ευρώ. Το άλλο πόσο είχε, ούτε ξέρω. 40, νομίζω στην και τιμή, δεν είναι? Δεν ξέρω. Ναι, τώρα δεν θυμάμαι. Θέλω και να σε ρωτήσω για τα μπλουζάκια αυτά που τα έχεις 15 ευρώ, με τις μύτες. Ναι. Τι χρώματα έχεις, τι είναι αυτό πλεκτό? Πλεκτό της μηχανής. Σε αυτό ρωτήστε στα κορίτσια τι έχει στο small medium απομείνει σε χρώμα. Γιατί είναι σε φαρδιά γραμμή? Είναι σε φαρδιά γραμμή, βέβαια. Δεν το θέλω πολύ φαρδιά. Είναι σε φαρδιά γραμμή αυτό. Το βλέπετε. Αυτό είναι το small medium. Είναι το μικρό του. Οπότε... το μανίκι του δεν είναι μανικοκόλληση, έτσι? Μανικοκόλληση είναι. Όχι αυτό η πεταλούδα που λέμε. Όχι. Μανικοκόλληση. Αυτό τι νούμερο είναι? Αυτό είναι το μικρότερό του. Εγώ τι νούμερο πρέπει να πάρω? Αυτό. Ναι. Είπα, μέχρι και 1,30 είμαστε εδώ. Ναι. Μετά το 1,30 πάμε σε μεγαλύτερο. Και τι χρώμα έχει? Στο νουμεράκι σας ρωτήστε τα παιδιά στην αποθήκη να σας πούνε τι έχουν απομείνει. Αυτό μ' αρέσει το μπλε. Ναι, στο μπλε νομίζω δεν έχει. Για ρωτήστε αν έχει πετρόλ, αν έχει αυτά τα χρώματα. Ναι, και τι είπες, ποιο νούμερο, κύριε Χρυσούλα μου? Το small θα πάρετε στο 99-669 κωδικό. Ναι. Και έχεις και κάτι άλλο σε μπλουζάκι, έτσι, για κάθε μέρα με 15 ευρώ? Έχω πολλά μπλουζάκια με 15 ευρώ.
πώς το θέλετε. Επίσης, πολύ ωραίο θα ήταν για σας να δείτε και το κρουαζέ μας. Όχι, δεν το θέλω. Όχι, το κρουαζέ δεν το θέλετε. Όχι. Ναι, θυμήθηκα. Ναι, το θυμήθηκα. Δεν το θέλω Ναι. Στο 15 έδειξες και το άλλο που πίσω είναι μακρύ, γιατί το θέλω λίγο η περιφέρεια. Λίγο πιο μακρύ πίσω, ναι. Δεν μ' αρέσουν να φαίνονται μπροστά άσχημα με το παντελόνι που φοράω. Ναι. Όχι, και αυτό είναι μακρύ και είναι το 99,670 στα 15. Είναι αυτό. Ναι. Και αυτό πλεκτό είναι. Και αυτό πλεκτό είναι, ναι. Μανικοκόλληση. Μάλιστα. Και αυτό είναι μακρύ, ωραίο. Και εδώ το small. Το small και είναι στα χρώματα. Κοιτάξτε, εγώ αυτή τη στιγμή εδώ έχω σε κόκκινο, σε μπορντό, σε μουσταρδί, σε μπεζάκι, αλλά θα σας πούνε πάλι τι έχουν απομείνει τα χρωματάκια. Ωραία, γιατί... και σε αυτό τι νούμερο το ίδιο το small, σας παρακαλώ. Ναι. Αυτό εδώ το μπροστινό μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, όποιο χρωματάκι. Γιατί έχω και καφέ παντελόνι που είχα πάρει το πλεκτό. Ναι, και το μουσταρδί πάει πολύ ωραία στο καφέ. Ναι. Πάρα πολύ. Ναι, ανοιχτόχρωμο, ωραίο. Ναι. Εντάξει, θα πάρω τα κορίτσια. Βέβαιες. Και είπαμε small τα μπλουζάκια μου. Και το νούμερο 1 το φορεματάκι. Και το φόρεμα 1. Εντάξει, το μπορντό είπαμε. Το μπορντό εγώ προτείνω. Εσείς τώρα τι σας αρέσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, γεια σας. Λοιπόν, όσον αφορά τις κυρίες μου που θέλανε, είχα δείξει τα ημίπαλτα, τα plus size και κάποιες κυρίες που είναι έτσι λίγο πιο μέχρι και ένα 25 στήθος. Μου λέγανε θέλουμε και εμείς κάτι σε ημίπαλτάκι. Λοιπόν, να σας δείξω ένα πολύ ωραίο ημίπαλτο. Να πάρω να σας πω τον κωδικό του. Είναι το 13464. Είναι στα 50 ευρώ. Έτσι, πολύ σικάτο, ωραίο κομμάτι. Βλέπετε, εδώ τα κουμπιά που έχει είναι λειτουργικά. Ανεβαίνει επάνω, άμα θέλετε ο γιακάς και τον κάνετε ζιβάγκο και κλείνει. Άμα θέλετε το αφήνετε ανοιχτό. Ωραίο σταυροκούμποτο εδώ έτσι να φαίνεται. Με τη ζώνη του μπροστά. Κοντό και ζεστό και αυτό φοδραρισμένο κομμάτι. Σε χρώμα κόκκινο. Βλέπετε το κοκκινάκι του. Και σε χρώμα ιβουάρ. Και σε χρώμα ιβουάρ. Το βλέπετε εδώ και το ιβουάρ. Να σας τα δείξω και πίσω που έχει τη ζώνη του, γιατί κάνει ωραία μέση το συγκεκριμένο κομμάτι. Λίγα κομμάτια, 13,464 για τις κυρίες που μου παραπονιώσασταν. Λοιπόν, και να προχωρήσουμε και να πάω εδώ. Να μιλήσουμε πρώτα με την κυρία Κυριακή. Καλημέρα σας, κυρία Κυριακή. Καλημέρα, Χρυσούλα μου, τι κάνεις? Είμαι καλά, εσείς πώς είστε? Καλύτερα. Μπράβο, πάντα καλά, κυρία Κυριακή. Ευχαριστώ, κοριτσάκι μου. Χρυσούλα μου, ναι. Επειδή έχεις φέρει φόρεμα, ναι. Αυτό που έχεις στην κούκλα, που είναι με τα κουμπιά. Ναι, δεν ανοίγουν τα κουμπιά, είναι διακοσμητικά. Ναι, από το κεφάλι, επειδή είναι μέχρι απάνω τα κουμπιά, από το κεφάλι θα χωράει ή ανοίγει? Ανοίγει γιατί είναι ελαστικό, είναι πλεκτό. Όχι, θέλω να πω μήπως ανοίγουν 2-3 τουλάχιστον κουμπιά. Δεν ανοίγουν τα κουμπιά, είναι πάνω σε πατηλέτα ραμμένα. Όταν ανοίγει ο λαιμός του, εδώ ανάλογα το νούμερο βλέπετε. Ναι, δηλαδή φορώντας το θα ανοίξει και θα περάσει. Ναι, περνάει βέβαια. Τα κουμπάκια είναι πάνω σε πατηλέτα ραμμένα για διακόσμηση. Ναι, δεν λέω ότι δεν μ' αρέσουν, λέω μήπως δεν μου χωράει το κεφάλι μου. Όχι καλέ, χωράει. Πιο μεγάλο κεφάλι από μένα αποκλείεται. Έχω μεγάλο κεφάλι που λέμε. Να σου πω, Χρυσούλα, εμένα δεν μου κάνει το 1,50 που έχω. Το νούμερο 4. Έτσι, στο πράσινο έχω, Ναι. Ωραία, θα πάρω τα παιδιά και θέλω και καμιά μπλούζα, Χρυσούλα, και για μένα έτσι πλεκτή, ζεστή, σκέτη έχουμε. Αυτές που έδειξα πριν, κυρία Κυριακή, σας κάνουν και αυτή με τις μύτες και με τη στρογγυλάδα. Αυτή με τη στρογγυλάδα μου φαίνεται ότι είναι πιο ζεστή. Όχι, στο ίδιο είναι, στο ίδιο πλεκτό είναι.
Λοιπόν, εδώ και αυτή με τη στρογγυλάδα και στον μπορντό του που είναι πολύ ωραίο. Έτσι το όχι, τον μπορντό δεν φοράω τέτοια χρώματα. Όχι κόκκινο, στον μπορντό λέω. Ναι. Λοιπόν, αυτό σας κάνει. Αυτό είναι σαν και αυτά που παίρναμε τα πλεκτά της μηχανής, αλλά που είναι λεπτό όμως, Ναι, γιατί δεν είναι πολύ λεπτούλη, αλλά είναι λεπτό το πλεκτό της μηχανής. Δεν έχει λίγο πιο το μαλλί του λίγο πιο παχύ, Στα πιο παχιά που λέτε μου έχουν τελειώσει τα μεγάλα. Και αυτά που δείχνες προηγουμένως από τη μικρή κρεμάστρα. Που έδειξα πριν στην κυρία δεν θα σας κάνει εσάς, γιατί η κυρία είχε ένα 30 περιφέρεια, όχι ένα 50 εδώ. Βλέπετε, γιατί το καφέ, αυτά. Ναι, αυτό εδώ, ναι, μεν είναι πλεκτούλη και αυτό έτσι, αλλά σε εσάς που έχετε ένα 50 περιφέρεια θα έρθει και θα ανοίξει τελείως. Δεν θα κάνει τη μητούλα. Εντάξει, κατάλαβα. Έλεγα μήπως είχε. Όχι, έχουν τελειώσει. Πάντως το φόρεμα έχει για το 1,50. Το φόρεμα εχθές το παραλάβαμε και υπάρχει, ναι. Δεν μου λες, Χρυσούλα, το τελευταίο νούμερο, το μεγαλύτερο ποιο είναι στο φόρεμα? Το 4. Το 4? Ναι. Εγώ το 4 θα πάρω. Το 4 θα πάρετε εσείς, ναι. Μήπως έχει και 5? Όχι, θα πάρετε το 4. Είναι πλεκτό, το έχουμε μετρήσει έτσι, το έχουμε φτιάξει έτσι που θα σας κάνει, μην το φοβάστε. Εντάξει. Όταν λέμε πλεκτό εννοούμε που είναι σαν ύφασμα, Ακριβώς. Ακριβώς. Είναι πλεκτό ύφασμα που κόβεται όπως τα υφάσματα. Ναι. Έχω τις μπλούζες που έχω, ναι. Εντάξει, Χρυσούλα μου, σε ευχαριστώ. Και εγώ, κύριε Κυριακή. Να σε ρωτήσω κάτι. Είχες κάτι φορέματα, πάλι ένα φόρεμα, θυμάμαι, το έδειξες, εμπριμέ, το πούλησες, έφυγε? Τώρα, τι εμπριμέ είχε? Ένα εμπριμέ με τα μεγάλα λουλούδια, ήταν προς τον μπορντό, με λαδί μέσα. Τέλος. Στην κρεμάστρα που είναι κοντά στην κούκλα με το φόρεμα. Τέλος αυτά, τέλος. Έχουν τελειώσει αυτά. Αυτά τελειώσανε. Ναι. Έχουν τελειώσει. Εντάξει, κυρία Κυριακή μου. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και πάμε να δείξουμε, γιατί τώρα λιγάκι με το κρύο μου ζητάτε πάρα πολλές κυρίες και την ζακετούλα μας, έτσι, που είναι ζεστή, το 53.026, τώρα στα 50 ευρώ από τα 75, που είναι αυτό το κομμάτι. Πάρα πολύ ωραία ζακέτα, είναι και μακριά, βλέπετε πάει κάτω από τους γοφούς, είναι ένα ζεστό κομμάτι για τις κυρίες που δεν συμπαθούν και πολύ τα μπουφάν που δίνουν όκο και αυτά. Η ζακέτα αυτή είναι πάρα πολύ ζεστή και κομψή. Λοιπόν, ρεγκλάν το μανικάκι, οπότε και στο στήθος παίρνει άνετα, το βλέπετε. Λοιπόν, έχουμε σε γκρι αρζάν, σε μοβ, στο μοβ έχει τελειώσει το μικρό, σε μοβάκι, σε μαύρο χρώμα και σε μαύρο χρώμα και στο μπορντό τελείωσε το μπορντό. Λοιπόν, μαύρο, γκρι ανοιχτό και μοβάκι, έτσι, 3 νουμεράκια, ρεγκλάν το μανικάκι, οπότε έχουμε και άνεση στο στήθος, γι' αυτό και βγάλαμε και 3 νουμεράκια, γιατί παίρνει άνεση το ρεγκλάν το μανίκι. Και να μιλήσουμε και με την κυρία. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα, τι κάνετε? Καλά, εσείς? Καλά. Είμαι παλιά πελάτης, αλλά δεν με ξέρετε από την παλιά και παίρνω κατευθείαν να παραγγείλω. Αλλά ενδιαφέρομαι για αυτό που φοράτε. Μάλιστα, ναι. Βγάζει το ένα νούμερο και στο παντελόνι και στο... Ναι, το ένα νούμερο φοράω εγώ, να σας πω αυτή τη στιγμή. Ναι, το παντελόνι, η μέση μου είναι 85... Στήθος 93 και περιφέρεια 100. Και τα πήρα και μπόλικα, ας πούμε, γιατί είμαι 53 κιλά. Πόσα είστε? 53 κιλά. 53 κιλά. Και τι ύψος έχετε? 1,60. 1,60. Εντάξει, γιατί έχουμε 1,68. Λοιπόν, θεωρώ να σας δείξω και το 1, να δείτε πόσο στενό είναι για να καταλάβετε. Ναι, στο παντελόνι περισσότερο με ενδιαφέρει. Γιατί εντάξει, θα το στενέψω αν χρειαστεί. Είναι με λάστιχο επάνω. Είναι με λαστιχάκι. Είναι αυτό. Πιστεύω ότι εδώ είστε μια χαρά, δεν θα χρειαστείτε να στενέψετε καθόλου στο νούμερο 1.
Το βλέπετε. Εντάξει, ναι, είναι αυτό ναι. εδώ. Να μην σας τεντώνει κιόλας εκεί. Ναι, εδώ. καλά, να μην είναι, για να είναι λίγο άνετο. Ναι, ακριβώς. Ωραίο είναι έτσι. Και θέλω το δικό σου, ήθελα τον μπορντό, αλλά δεν έχει παντελόνι και θέλω αυτό που φοράτε. Άρα θέλετε το πρασινάκι. Το πρασινάκι. Ωραία. Θα πείτε λοιπόν, στα κορίτσια. Ναι. Στα κορίτσια για το πράσινο. Είναι πολύ ωραίο το πρασινάκι. Ναι, πολύ μ' άρεσε. Μόλις άνοιξα την τηλεόραση. Ναι. Γιατί σας παρακολουθώ πάντα. Έχουμε πάρει για την ανιψιά μου. Τέλος πάντων. Το θυμάμαι, βες. Πολλά έχουμε. Το ξέρω, αλλά παίρνω κατευθείαν στην παραγγελία, ας πούμε. Υπολογίζω τα μέτρα μου και παίρνω κατευθείαν εκεί. Εντάξει, αν σας καθυστερώ, κύριε πάρα πολύ. Το νούμερο 1 στο πράσινο θα πείτε. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Λοιπόν, και 3 λεπτά, δεν πρόλαβα να δείξω σήμερα, τι δεν πρόλαβα να σας δείξω. Να διευκρινίσω λιγάκι εδώ με τα εμπριμέ μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τον καινούριο κωδικό που φοράει η κούκλα μας, έτσι εδώ το εμπριμέ του, το 51114, λοιπόν, το οποίο έχει μαύρο με καφέ. Έχει μαύρο όπου κάνει μέσα μουσταρδί και καφέ και λίγο ιβουάρ σχεδιάκι. Υπάρχει το μπλε το σκούρο που κάνει μοβάκι μέσα και υπάρχει και το μαύρο που κάνει και λίγο έτσι ελαφρύ κοκκινάκι και λίγο καφέ. 4 διαφορετικά ντεσέν λοιπόν. Είτε μαύρο με καφέ, είτε μαύρο με καφέ και λίγο κίτρινο, γίνεται λίγο πιο έντονο το κίτρινο, είτε μπλε με μοβ μέσα, είτε μαύρο που να κάνει και λίγο κοκκινάκι μέσα, λίγο έτσι σαν πιο μήλο μέσα. Λοιπόν, αυτά είναι τα ντεσέν του. Μετά, αυτό είναι το β με τη γραβατούλα. Πάμε να δούμε το β, έτσι, λαιμόκοψη και β, που είναι ο κωδικός 51111 στα 29 ευρώ. Εδώ για τις κυρίες που σας αρέσει να κάνει το κάτω β, δηλαδή έρχεται σαν λαιμόκοψη και κάνει το β. Εδώ 3 διαφορετικά ντεσέν. Είτε μπορντό με λαχουράκι, είτε μαύρο που να κάνει μέσα πάλι το λίγο αυτό σαν πιο μήλο χρωματάκι, λίγο σιέ, λίγο καφέ, είτε το μαύρο που κάνει και εδώ λίγο μουσταρδί και λίγο σοκολά. Λοιπόν, αυτό. Και μετά πάμε και στο άλλο μας το μπλουζάκι για τις κυρίες που αγαπάτε το ντραπέ τύπου ζιβάγκο. Λοιπόν, εδώ ο κωδικός του είναι 51093. Ναι, λοιπόν, το οποίο εδώ έχουμε 51093 στα 29, έχουμε το μαύρο με τα καφέ μέσα, σχέδια και ντραπέο λαιμός, το μπορντό με τα λαχουράκια του και έχουμε και το μπλε με τα μόβ. Μα αν θέλετε με β, θέλετε με γραβατούλα, θέλετε λαιμόκοψη με β, σε 3 διαφορετικά σχέδια και διαφορετικά ντεσέν. Λοιπόν, θέλω να πω ότι δεν σας ακούω και έχουμε και το 14131 που είναι μονόχρωμο πλεκτό της μηχανής με το διακαδάκι σε lime, γκρι, σκούρο και μπεζάκι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα κοντά μας. Για όσες κυρίες δεν προλάβατε, να πω ότι η εκπομπή μας θα παίξει σε επανάληψη σήμερα στις 7 η ώρα το απόγευμα και εμείς την Πέμπτη εδώ ζωντανά στις 11 το πρωί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.